Μας πήρε το ποτάμι, μας πήρε ο ποταμός. Σε κουράζω που μετακινούμε. Κοίτα, πρώτον, ποιος είμαι εγώ τώρα. Ναι, εγώ πάρα πολλά χρόνια αυτοπροσδιορίζομαι, δηλαδή από τα μαθητικά μου χρόνια, αυτοπροσδιορίζομαι ως αριστερός. Εγώ θα είμαι ηγέτης, δηλαδή θα είμαι τέλος πάντων ο άνθρωπος που θα βγαίνω μπροστά σε αυτή την υπόθεση. Κοίτα, προσπαθούμε να τα κάνουμε όλα διαφορετικά. Δεν ξέρουμε ακριβώς πώς πρέπει να γίνουν, γιατί πρώτη φορά κάνουμε κόμμα. Αλλά είναι σίγουρο ότι αυτό το οποίο έχουμε δει στο παρελθόν δεν είναι αυτό που θέλουμε. Τώρα, νομίζω ότι η σημαντικότερη πρότασή μας είναι ότι οι εκλογές θα πρέπει να γίνονται αυστηρά κάθε 4 χρόνια. Η πρότασή μας είναι ότι πρέπει οι νέοι να έχουν το δικαίωμα του εκλέγεστε από τα 18 έτη. Θα πρέπει να υπάρχουν επενδύσεις, πρέπει να έρθουν άνθρωποι εδώ που θα εμπιστευτούν τη χώρα, πρέπει αυτοί που έχουν τα λεφτά, οι Έλληνες που έχουν τα λεφτά, να ξαναγαπήσουν τη χώρα τους, να αισθανθούν ασφαλείς, να ρίξουν λεφτά στην οικονομία. Ότι πρέπει να έχουμε μια μικρότερη Βουλή. Πολλές φορές είναι μια μπάλα πολύ βαριά στα πόδια του Έλληνα και πρέπει να δημιουργηθούν καινούργιες δυνάμεις, όχι για να γκρεμιστούν αυτά τα κόμματα, αλλά για να αλλάξουν.